Σφουγγάρια είναι αυτά. Είσαι ακριβοπληρωμένος. Όχι μονάχα εσύ, αλλά όλοι εδώ μέσα. Χαραμοφαΐδες. Αυτά βρήκα, αυτά έβγαλα. Καστανιέρο, αντεγνήσου. Ντάτε ρε, η σειρά σου. Άστο ναι, καπετάνιο. Δεν τον εθωρείς, είναι ανήπορος. Τι λέει ρε, για χατήρια είμαστε εδώ μέσα. Τι κάθεσαι, πήρε τα γυαλιά. Τα μολύβια. Θα πέσω εγώ για δ' αυτό. Τούτα σε μένα δεν περνάνε. Όλοι θα βουτήξουνε. Ρίξε το σκατάλιο. Έξι με 7, 7 με 8, 8 με 9, 9 με 10, 10 με 11, 11 με 12, 12 με 13. Πάτωσε, βήρα σκαλάνιο. Βγάλ' τα μολύβια. Κράτα. Εθέρα και νερό. Τον εθέρα, βρε! Κακούργε, το σκότωσες το παιδί. Και τι σε νοιάζει εσένα, εσύ θα τον πληρώσεις. Νερό.
Αν ξαναπείς κουβέντα, θα σε πετάξουμε στη θάλασσα. Χτίνος. Λόρι για το νησί, παιδιά. Γρήγορα να σώσουμε το παιδί. Άιντε ρε, άιντε. Καπεταβάρκο, αν δεν μας αλλάξει καπετάνιο, εγώ φεύγω από τη δουλειά σου, να το ξέρεις. Αυτός δεν είναι άνθρωπος. Το προειδοποίησα ότι ήταν ανήπορος και δεν έκανε ένα θέση. Εκείνος τίποτα. Τον ανάγκασε να βουτήξει κενά. Τον άφησε σε κάτι για όλη του τη ζωή. Τα πέρυσι που είχε τσουρμάρα μαζί του, μας βουτούσε 40 οριές. Κι εγώ χτυπήθηκα σε 45 οριές. Με πέταξε στα μπάρι και ούτε γύρισε να με κοιτάξει. Σάπισα. Με το στουπί μου τραβούσαν τα σκουλίκια από πάνω μου. Κι όλο μας κυλοβρίζει. Καραμοφάιδες, κοπρόσκυλα. Και δεν βρέθηκε κανένας να του αντισταθεί. Ποιος κουτά να το αντιμιλήσει. Θα μας έδιωχνε και θα ψοφάγαμε της πείνας. Πρέπει να μπορεί κανείς να αντιστέκεται. Μα πώς? Να έτσι. Αν όλοι μαζί τα αποφασίσατε και του λέγατε, δεν θέλουμε καπετάνιο να μας μεταχειρίζεσαι σαν παλιόσκυλα. Σου μιλώ την αλήθεια, καπεταβάρκο. Ο άνθρωπος έχει αξιοπρέπεια. Και δεν πρέπει να του την πατάνε. Έχεις δίκιο, παιδί μου. Θα κουβεντιάσω με το Ραφαλιά. Από σήμερα θα είσαι εσύ στο κουμάντι.